23 με 25 Μαρτίου πήγαμε στην Κρήτη για τη συμμετοχή στον ημιμαραθώνιο Coast to Coast από την Παγιά Άμμο στη Ιεράπετρα. Με την ευκαιρία αυτή όμως κάναμε και ένα mini tour, ξεκινώντας από τον αρχαιολογικό χώρο στα Μάλια. Το συγκρότημα που επισκεφτήκαμε χρονολογείται γύρω στο 1900 π.Χ. Διακρίνουμε αυλές, βωμό, κλιμακοστάσια με φωταγωγούς παράθυρα. Πολύ εντυπωσιακά είναι και τα υπόστεγα που έχουν δημιουργηθεί στον χώρο, τόσο για την προστασία των αρχαίων όσο και για την προστασία από τον ήλιο το καλοκαίρι. Πρώτες ανασκαφικές εργασίες ξεκινήσανε από τον Ιωάννη Χατζηδάκη το 1915. Επόμενος σταθμός ο Άγιος Νικόλαος, πρωτεύουσα του νομού Λασιθίου. Και βέβαια το σπουδαιότερο αξιοθέατο θεωρώ ότι είναι η Λιμνοθάλασσα βουλισμένη. Αυτό είναι το φαράγγι του Χα, άκρος εντυπωσιακό. Όλα τα λεφτά. Θα το δούμε από μέσα, από πάνω. Πήγαμε. Το φαράγγι κατατάσσεται στα 10 ομορφότερα φαράγγια της Ευρώπης. Αυτή είναι η αφίσα του αγώνα. Και πάμε σιγά σιγά να πάρουμε το λεωφορείο που θα μας οδηγήσει στην αφετηρία.
Μπαχιάμο. Από εδώ θα ξεκινήσει ο ημιμαραθώνιος μέχρι την Ιεράπετρα. Καλό αγώνα. Ένα 45, ένα 50, ένα 50. Όλα έτοιμα. Ξεκινάμε σε 5 λεπτάκια. Πρώτο Δημήτρη Μανελάκη, ελπίζω οι λαϊκοί να είναι προπονημένοι ώστε να βγάλουν. Είστε προπονημένοι, παιδιά. Όλοι οι νομοί, τα Χανιά είναι εδώ, το Ρέθυμνο, το Λατζίφι, το Ηράκλειο, όλη η Ελλάδα και από το εξωτερικό. Coast to coast. Η τρίτη έκδοση. Θα σας δούμε στον προγραμματισμό. Καλό δρόμο να έχετε. Και μετά από 2 περίπου ώρες τρεξίματος πάμε στο τέλος. Και αφού βρήκα το βάθρο άδειο ήρθα να ανακηρυχθώ πρώτος. Μετά τον αγώνα για φαΐ στο Μύρτο, μόνο που η εκπληκτική παραλία ήταν άδεια τέτοια εποχή. Ημέρα Τρίτη, ημέρα αναχώρησης, πάμε σχής Μελούντας, τους Ανεμόμυλους, ένα από τα πιο αγαπημένα μου σημεία στην Κρήτη. Και βέβαια δεν θα μπορούσα να παραλείψω τη Σπιναλόγκα, το νησί που είναι φορτωμένο με τόσο ανθρώπινο πόνο.